Ποιο είναι το χαρακτηριστικό γνώρισμα για να κάνει μια σειρά συσκευασίας εξαιρετική? Στο Kole Group πιστεύουμε ότι είναι μια πλήρης ενοποίηση και κατανόηση με τους χρήστες του. Φανταστείτε εάν οι ρυθμίσεις και οι αποδείξεις της γραμμής σας θα γινόταν εξ αποστάσεως. Εάν οποιαδήποτε κρίσιμη παράμετρος παρακολουθείτε και καταγράφετε με ακρίβεια. Φανταστείτε εάν οποιαδήποτε συντήρηση και η εξωτερική ανάθεση ανταλλακτικών θα ήταν μια ψηφιοποιημένη και χωρίς προβλήματα λειτουργία. Όλα αυτά είναι πλέον δυνατά με το Lisa μας, ένα σύστημα ελέγχου που στοχεύει να βελτιώσει μαζικά τη συνολική αποτελεσματικότητα του εξοπλισμού σας. Η Lisa παρέχει μια ευθεία επικοινωνία μεταξύ των μηχανημάτων μας εντός των γραμμών παραγωγής σας και του λογισμικού σας για να επιτρέψει τον αυτόματο έλεγχο εγκατάστασης. Για την απόκτηση της Lisa σε πραγματικό χρόνο, με αποτέλεσμα την απίστευτη ακρίβεια εξοικονόμησης χρόνου, αποκλείοντας οποιοδήποτε σφάλμα ανθρώπινης παρέμβασης. Το σύστημα Lisa παρέχει επίσης την συνεχή παρακολούθηση της παραγωγής, μια διαχείριση επεξεργασίας δεδομένων για την καταγραφή πληροφοριών τυχών σχετικών μηχανημάτων όπως ο χρόνος παραγωγής. Η κατανάλωση ενέργειας ελέγχει τις διακοπές και τους χρόνους διακοπής της λειτουργίας, η αύξηση της ποιότητας και παραγωγής και η επισήμανση των λόγων για τους οποίους οποιαδήποτε παραγωγή δεν πληρεί τους εκτιμόμενους στόχους της. Για να αποτρέψει την εμφάνιση προβλημάτων, είναι ο καλύτερος τρόπος για τη βελτιστοποίηση της παραγωγικότητας οποιασδήποτε εταιρείας. Αυτό είναι υψής της σημασίας όταν πρόκειται για γραμμές συσκευασίας. Γι' αυτόν τον λόγο το σύστημα Lisa μας διαθέτει προγνωστικά χαρακτηριστικά συντήρησης. Όχι μόνο στο HMI, μας εμφανίζεται οποιαδήποτε λειτουργία συντήρησης και αντιμετώπισης προβλημάτων. Αυτά εξηγούνται επίσης από εκπαιδευτικά βίντεο. Μια θεμελιώδης βοήθεια για την επιτυχή επίτευξη των στόχων παραγωγής σας. Πολύ συχνά συμβαίνει να αντιμετωπίζουμε δαπανηρές και χρονοβόρες εργασίες, απλώς και μόνο επειδή λείπει ένα ανταλλακτικό. Αναπόσπαστο μέρος του συστήματος Lisa είναι η διαθεσιμότητα ενός σαρωτή για την αποτελεσματική εμφάνιση οποιοδήποτε ανταλλακτικού σε μια εικονική αποθήκη του HMI σας. Διαβάζετε οποιοσδήποτε ανταλλακτικός κωδικός QR και σε περίπτωση υπολοιπόμενου αποθέματος, ένα email δημιουργείται αυτόματα και αποστέλλεται στο τμήμα ανταλλακτικών μας για άμεση παρέμβαση. Ο αυτόματος έλεγχος ρύθμισης, τηλεϊπηρεσία, διαχείριση επεξεργασίας δεδομένων, ενσωματωμένη συνδεσιμότητα, προγνωστική συντήρηση και διαχείριση ανταλλακτικών αποθήκης, η εξαιρετική μας ανακάλυψη στον ποιοτικό έλεγχο και την υποστήριξη πελατών παρέχοντας την καλύτερη δυνατή βοήθεια για την επίτευξη αυτών των συνολικών στόχων αποτελεσματικότητας εξοπλισμού, που αποτελούν βασικό παράγοντα στις σύγχρονες εταιρείες παραγωγής.